Κυρία Υπουργέ, βρισκόμαστε στα μέσα του Οκτώβρη, 16 έχει ο μήνας σήμερα, και στα σχολεία, σε πολλά σχολεία, σε όλη τη χώρα, λείπουν εκπαιδευτικοί αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Είναι χιλιάδες τα κενά και στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Βεβαίως, το Υπουργείο σας πριν από μερικούς μήνες είχε προβεί σε ορισμένες διακηρύξεις, μεγαλόστομες θα τις χαρακτήριζα, για το περί νέου συστήματος κάλυψης των αποτύπωσης και κάλυψης των κενών. Προφανώς και αυτό το σύστημα το σάρωσε η πραγματικότητα, η οποία λέει ότι υπάρχουν πάρα πολλά κενά αυτή τη στιγμή που μιλάμε, για να μην σας πω ότι την πρώτη εβδομάδα λειτουργίας, τις πρώτες δύο εβδομάδες του λειτουργίας των σχολείων, είχαν χαθεί πάνω από 400.000 ώρες μαθήματος τις πρώτες δύο εβδομάδες. Τώρα, σύμφωνα με το σχέδιο αυτό του νέου συστήματος αποτύπωσης των κενών, προχωρήσατε είτε σε συγχωνεύσεις είτε σε καταργήσεις τμημάτων. Τελικά αυτό ήταν το νέο σχέδιο της αποτύπωσης των κενών. Και έχω να σας πω εδώ ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του μέχρι ποιου σημείου μπορεί να οδηγηθούν τα πράγματα. Αναφέρομαι στο τρίτο δημοτικό σχολείο της Ελευσίνας, στην τρίτη δημοτικού, μικρά παιδιά δηλαδή, όπου αυτό το τμήμα έχει, κύριε Πρόεδρε, 27 μαθητές. Και τι κάνει το Υπουργείο? Αντί να σπάσει αυτό το τμήμα στα δύο και να γίνει ένα με 13 και ένα με 14, καλεί δύο μαθητές να φύγουν από το σχολείο προκειμένου να πάει το τμήμα στα 25 όπως ορίζει ο νόμος, και προκειμένου να μην, έτσι ώστε να μην προσληφθεί ένας επιπλέον εκπαιδευτικός. Το ζήτημα είναι όμως, κύριε Πρόεδρε, ότι σε αυτό το τμήμα υπάρχουν και δύο παιδιά με παράλληλη στήριξη και ένα παιδί που βρίσκεται σε τμήμα ένταξης. Είναι πολύ χαρακτηριστικό το παράδειγμα και σύμφωνα με τους νόμους, που ισχύουν, θα έπρεπε για κάθε ένα τέτοιο παιδί να μειώνεται κατά 3 ή 4 οι μαθητές, να μειώνονται σε κάθε τμήμα. Τίποτα από αυτά δεν γίνεται. Οι γονείς αρνούνται και πολύ καλά κάνουν να πάρουν τα παιδιά τους από το σχολείο, γιατί φανταστείτε σε αυτή την ηλικία ένα παιδί να αλλάζει ξαφνικά σχολικό περιβάλλον. Είναι, όπως είπαμε, χιλιάδες τα κενά, τα δίνουν οι ίδιες οι διευθύνσεις. Αφήστε που και το σύστημα με το οποίο υπολογίζετε τα κενά δεν αποτυπώνει επακριβώς την πραγματικότητα. Σας ρωτάμε λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, θα δώσω περισσότερα στοιχεία και στη δευτερολογία, τι θα κάνετε έτσι ώστε άμεσα, κυρία Υπουργέ, άμεσα να καλυφθούν αυτά τα κενά με την προκήρυξη της τρίτης φάσης των προσλήψεων των αναπληρωτών, να μονιμοποιηθούν όλοι οι συμβασιούχοι επιτέλους, κάθε χρόνο τους προσλαμβάνουμε, τους απολύουμε και ξανά τα ίδια και τα ίδια, και να ανακληθούν βεβαίως όλες οι αποφάσεις συγχωνεύσεων και καταργήσεων τμήματων. Σας ευχαριστώ. Πριν από ένα χρόνο περίπου, ο Υπουργός Παιδείας, ο κύριος Περακάκης, είχε εξαγγείλει αυτό το νέο σύστημα αποτύπωσης των κενών και το είχε ονομάσει μάλιστα και ως μια προσπάθεια εξορθολογισμού. Και μια που μιλάμε για τον κύριο Πιερακάκη, τον Υπουργό της Παιδείας, πιο πολλές φορές τον βλέπουμε στα κανάλια παρά εδώ στη Βουλή. Ειδικά στον κοινοβουλευτικό έλεγχο δεν έχει πατήσει ποτέ το πόδι του. Οφείλουμε να το πούμε αυτό. Συνεχίζω λοιπόν, και λέω ότι ο πραγματικός λόγος αυτού του περιβόητου σχεδίου του εξορθολογισμού νομίζω αποκαλύφθηκε και δεν ήταν άλλος από τον περιορισμό του κόστους στην εκπαίδευση μέσω των καταργήσεων και των συγχωνεύσεων των τμήματων. Επιχειρήθηκαν πάρα πολλές συγχωνεύσεις, αρκετές αποκρούστηκαν από γονείς και εκπαιδευτικούς που κινητοποιήθηκαν και πολύ καλά έκαναν. Σας είπα και στην πρωτολογία, κυρία Υπουργέ, ότι τα κενά δεν φαίνονται. Για παράδειγμα, τα κενά στην παράλληλη στήριξη δεν αποτυπώνονται, δεν ανακοινώνονται. Έτσι δεν είναι? Ανακοινώνονται μονάχα τα κενά των τμήματων, των εκπαιδευτικών των τμήματων. Κι όμως αυτά τα κενά είναι πάρα πολλά και είναι ακριβώς αυτά τα κενά τα περισσότερα που έχουν ελλείψεις. Υπάρχουν βεβαίως κενά και σε εκπαιδευτικούς τάξεις, είναι εκατοντάδες, να μην πω κάποιον συγκεκριμένο αριθμό. Απαντήσατε και είπατε ότι μιλήσατε για τους διορισμούς.
Μιλήσατε για έκτακτες εκπαιδευτικές ανάγκες οι οποίες δικαιολογούν τις προσλήψεις των αναπληρωτών. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Μονάχα από κυρία Υπουργέ, να συνεννοηθούμε. Δεν μπορεί να είναι χιλιάδες αυτές οι έκτακτες εκπαιδευτικές ανάγκες. 40.000 έκτακτες εκπαιδευτικές ανάγκες. Να είναι ορισμένες εκατοντάδες, ναι. Αλλά 40.000 και κάθε χρόνο 50.000, με συγχωρείτε, αυτές είναι μόνιμες εκπαιδευτικές ανάγκες και μόνο έκτακτες δεν είναι. Και οι διορισμοί βεβαίως υπολείπονται των αναγκών. Για να διορίζετε, όπως είπατε, θα συμφωνήσω με τον αριθμό 37.000 και 10.000 που πήρατε τα τελευταία 4 χρόνια, αλλά όμως πέρυσι πήρατε 52.000 αναπληρωτές προσλάβατε. Βάλτε και τις 4.500 των εκπαιδευτικών που βγήκαν στη σύνταξη, 56.500. Άρα έχουμε ένα έλλειμμα 9.000 εκπαιδευτικών, τουλάχιστον. Αυτά είναι τα κενά και αυτά αποτυπώνονται σήμερα. Από εκεί και πέρα, νομίζουμε για αυτό που είπατε και είχε ενδιαφέρον, για την έλλειψη ενδιαφέροντος των εκπαιδευτικών, έτσι ακριβώς είπατε, και για το ότι δεν βρέθηκαν οι υποψήφοι, για το ότι δηλαδή έχουν κλείσει οι πίνακες, δεν υπάρχουν εκπαιδευτικοί. Θα σας το πούμε, κύριε Υπουργέ, ανοίξτε τους. Εσείς τους κλείνετε, εσείς μπορείτε και να τους ανοίξετε. Εφαρμόζετε τον νόμο Γαβρόγλου και τον νόμο Κεραμέως, σύμφωνα με τους οποίους οι πίνακες θα παραμένουν για 2 και για 3 χρόνια κλειστοί. Γιατί? Κάθε χρόνο να ανανεώνονται οι πίνακες με τους αποφύτους, με τους πτυχιούχους των παιδαγωγικών τμήματων. Δεν θα υπήρχε το παραμικρό πρόβλημα. Υπάρχει λύση λοιπόν. Όσο για την έλλειψη ενδιαφέροντος, για σκεφτείτε μήπως αυτό οφείλεται σε κάτι μισθούς αναπληρωτών, μάλλον πρωτοδιοριζόμενων. Να το πούμε για να τα ακούσουν όλοι. Ο πρωτοδιοριζόμενος εκπαιδευτικός, κυρία Υπουργέ, παίρνει 776 ευρώ το μήνα. Και θα τα πάρει όταν πληρωθεί μαζί με τους αναπληρωτές τα μέσα του Νοέμβρη. Α, πείτε μου τώρα εσείς τι να κάνει με αυτά τα χρήματα σε ένα νησί. Και όχι μόνο στη Σαντορίνη ή στη Ρόδο, όπου μπορεί να μην φτάνουν ούτε για το ενίκιο. Και μιλάτε μετά για έλλειψη ενδιαφέροντος. Βεβαίως και έχει να κάνει το κόστος της ζωής με το πόσο οι εκπαιδευτικοί ανταποκρίνονται, καθαρό ότι ανταποκρίνονται, και όλα αυτά τα χρόνια το έχουν αποδείξει. Σε κάθε περίπτωση, κυρία Υπουργέ, κλείνοντας, και να ευχαριστήσω και τον Πρόεδρο για την ανοχή του, έχετε ευθύνη ως Υπουργείο για την ομαλή λειτουργία, την ορθή λειτουργία των σχολείων, για να μην υπάρχει ούτε ένα κενό, εκτός κι αν νομίζετε ότι τα σχολεία θα τα λειτουργήσετε με αυτή τη βιομηχανία, και προσέξτε το αυτό, τη βιομηχανία πειθαρχικών διώξεων που έχετε ξεκινήσει ενάντια σε εκπαιδευτικούς που αγωνίζονται ενάντια στις δικές σας αντιεκπαιδευτικές πολιτικές. Σας καλούμε έστω και τώρα να κάνετε όλα εκείνα τα αναγκαία βήματα για να λειτουργήσουν επιτέλους τα σχολεία με όλους τους εκπαιδευτικούς που έχουν ανάγκη.